Αυτό που κάνω τώρα για κάποιες εταιρείες είναι άγνωστες λέξεις. Ανοίγεις το κουτάκι σου, βγάζεις το καινούριο κινητάκι σου, συνεχίζεις, δεν τελειώνει εδώ, βγάζεις τη θηκούλα σου, βγάζεις το φορτιστή, άγνωστη λέξη για κάποιες εταιρείες ο φορτιστής. Ακουστικά, καλά και αυτό αν και είναι άγνωστη λέξη για τους φίλους μας σε άλλες εταιρείες, βγάζεις και το καλώδιο. Αυτό είναι τα σωστά παρελκόμενα που πρέπει να έχει το κινητό μέσα στη συσκευασία του. Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα multi-culti επεισόδιο. Σήμερα θα γίνω έτσι λίγο κακός, έτσι λίγο τα πω τα πράγματα έτσι πως μου βγαίνουν, λίγο έτσι καυστικός θα έλεγα, με όλα αυτά που συμβαίνουν με τις εταιρείες των κινητών τηλεφώνων, την Apple και τη Samsung, και από ό,τι διάβασα και η Xiaomi θα κάνει την ίδια έτσι μαμακία, που δεν βάζουν μέσα στη συσκευασία τίποτα εκτός από το κινητό και το καλώδιο. Αυτό είναι μεγάλη κοροϊδία για όλους εμάς τους καταναλωτές. Και είναι μεγάλη κοροϊδία να χρησιμοποιείς τεχνάσματα του είδου, του τύπου μάλλον το κάνω για το περιβάλλον, το κάνω γιατί έτσι εξοικονομώ χαρτί και τα ανταλλακτικά και όλα αυτά. Είναι κοροϊδία, μας κοροϊδεύουνε, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Θα το πάρεις το κινητό, αφού το θες θα το πάρεις ανεξάρτητα και μόνο το κινητό να σε δίνουν σκέτο θα το πάρεις. Αλλά είναι κοροϊδία. Και πόσο ωραίο είναι να παίρνεις το κινητάκι σου. Θα μου πεις η Huawei τα δίνει έτσι, μπορεί του χρόνου και αυτή να τα βγάλει, γιατί σου λέει και πώς λειτουργεί με τις εταιρείες. Σου λέει άλλοι μάγκες είναι που μπορούν π.χ. από όλο αυτό που κάνουν, που δεν βάζουν φορτιστή, που δεν βάζουν ακουστικά, εξοικονομούν από κάθε κινητό 5, 10, 15 δολάρια, είναι εκατομμύρια ευρώ σε κάθε κινητό. Οπότε σου λέει οι άλλοι που το κάνουν είναι μάγκες και εγώ θα κάτσω να τα δίνω. Έτσι πάει σε όλα αυτά τα πράγματα και αυτό το κάνουν και όλες οι εταιρείες στο άμεσο μέλλον. Ελπίζω κάποιες εταιρείες να μείνουν να μην το κάνουν. Π.χ. παίρνεις εδώ το Huawei το P30, το P40 σου Pro. Οκ, πάρα πολύ ωραία. Έχει μέσα το κινητάκι σου. Πάρα πολύ ωραία. Τι άλλο έχει μέσα στη συσκευασία. Τώρα μου πεις εσύ, ευλογείς τα γένια σου, αλλά τέλος πάντων. Έχει θηκούλα. Πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό για ένα κινητό το πρώτο διάστημα να έχει θηκούλα, η οποία για τον κατασκευαστή αξίζει, στοιχίζει μάλλον 1-2 δολάρια. Παραπάνω δεν στοιχίζει. Έχει μέσα φορτιστή, που για μένα είναι η πιο μεγάλη βλακία που έχουν κάνει οι εταιρείες. Δεν μπορείς να πουλάς κάτι, το οτιδήποτε είναι αυτό, δεν μπορείς να πουλάς κάτι που ο φορτιστής είναι για να δουλέψει το κινητό. Πώς θα το δουλέψω αλλιώς, δηλαδή μου το στέλνεις και δεν έχει μπαταρία μέσα, δεν είναι φορτισμένο, πώς θα το δουλέψω. Θα πρέπει να πληρώσει για να πάρεις το φορτιστή. Φορτιστή μέσα και έχει το φορτιστή που πρέπει να έχει το κινητό μέσα. Καλωδιάκι, ok. Στο τέλος θα μας βγάλουν και το καλωδιάκι. Έχει καλωδιάκι. Έχει ακουστικά. Έχει ακουστικά. Όλα αυτά τα παρελκόμενα, ο φορτιστής, η θήκη και τα ακουστικά, να στοιχίζουν όλα μαζί για την εταιρεία 15 δολάρια, 20 δολάρια, 10 δολάρια. Παραπάνω δεν είναι. Κοροϊδία είναι. Μας κοροϊδεύουν εταιρείες και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Όπως και το ίδιο και με την Xiaomi. Μέχρι τώρα έχεις το κινητάκι σου, όμορφο, ωραία. Και μπράβο της. Τώρα από ό,τι διαβάζω στο. Mi 11 έχει εκδόσεις χωρίς το φορτιστή και με το φορτιστή. Παίρνεις το Poco. Έχει μέσα τη θηκούλα του. Δεν είναι κάτι το σπουδαίο, έχει όμως τη θηκούλα του. Έχεις το κινητάκι σου, που πάνω έχει και τη μεμβράνη όπως και το P30 Pro, P40 Pro έχω κολλήσει. Έχει το φορτιστή του, το σωστό φορτιστή που πρέπει να έχει. Έχει και το καλωδιάκι. Δηλαδή τι στοιχίζει σε όλες αυτές τις εταιρείες, δηλαδή τόσο κοροϊδία και τα fanboys να λένε από εδώ από εκεί και άλλη κοροϊδία με τη Samsung. Δηλαδή θα τρελαθώ. Η τεχνολογία πάει μπροστά. Έχουμε φόρτιση στα κινητά 30, 40, 60 W και άλλες εταιρείες λένε 100 W. Και εσύ πας στο καινούριο που κάνει 1300 ευρώ στο S21 το Ultra και κάνεις τη γρήγορη φόρτιση 25 W. Το Poco κινητό 160 ευρώ, 170, 180 το Poco. Έχει γρήγορη φόρτιση 30 W. Και το καινούριο το Samsung, το υπερτούμπανο που είναι κινητάρα εννοείται, το υπερτούμπανο έχει 25 W. Αυτά είναι κοροϊδία. Είναι κοροϊδία και όλοι εμείς οι καταναλωτές πρέπει κάτι να κάνουμε. Δεν ξέρω τι μπορούμε να κάνουμε, μάλλον δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Αλλά τουλάχιστον ας τους αφήσουμε να μην είμαστε τα fanboys, τα χαζά που πρώτη μέρα πάνε και δίνουν τα λεφτά τους να πάρουν το κινητό. Π.χ. το P40 Pro. 1150 ευρώ όταν βγήκε δεν άξιζε. 700 ευρώ είναι κινητάρα. Μεθαύριο θα ανέβει και το review την Παρασκευή. Έχεις μέσα τη θήκη σου, έχεις το φορτιστή σου, έχεις τα ακουστικά σου, να μπορείς να το δουλέψεις όμορφα και ωραία. Και νιώθεις καλά. Γιατί είναι, πώς να το πω ρε παιδί μου, είναι σαν να σε πουλάνε καινούργιο αυτοκίνητο και να σε πούνε, α, δεν έχει μέσα πατάκια.
Δεν έχει μέσα το κλειδί. Θέλει να πληρώσεις. Εμένα, σε όλα αυτά τα πράγματα που κάνουν οι εταιρείες, θα μου άρεσε π.χ. να πει ρε παιδί μου, okay, δεν βάζω μέσα φορτιστή γιατί, για το περιβάλλον και όλα αυτά, αλλά πάρε ένα κουπόνι 30 δολάρια, πάρε ένα κουπόνι 50 δολάρια με το κινητό που θα πάρεις, να πάρεις τα αξεσουάρ που σου χρειάζονται. Και άμα δεν τα χρειάζεται τα αξεσουάρ που το φορτιστή σου, το καλώδιό σου, τα ακουστικά σου, θα σου αφαιρείται από την τιμή. Δηλαδή, όλα είναι για το κέρδος. Όλα, όλα. Να μου πεις και εσύ, άμα έχεις εταιρεία, το ίδιο δεν θα έκανες, το ίδιο θα έκανα. Από τη στιγμή που είμαστε στο απέναντι στρατόπεδο, μπορούμε και τα λέμε όλα αυτά. Οπότε, εμένα, η άποψή μου είναι ότι πρέπει με κάποιο τρόπο, σαν καταναλωτές, σαν τέτοιο, δεν ξέρω τι, να τους ρίξουμε λίγο άκυρο. Και π.χ. με τους φίλους με τα Apple. Ποια είναι η άλλη κοροϊδία? Και τώρα το ίδιο το έκανε και η Samsung. Οκ. Okay. Σου δίνει καλώδιο, αλλά σου δίνει καλώδιο Type-C σε Type-C, που πολύ λίγοι φίλοι από εμάς έχουμε καλώδιο, μάλλον έχουμε φορτιστεί με απόλυξη, μάλλον με έξοδο Type-C. Εντάξει, τα επόμενα χρόνια με Type-C θα είναι όλα, αλλά πλέον οι πιο πολλοί δεν έχουμε. Οπότε θα πρέπει να πάρεις άλλο φορτιστή. Δεν θα έχεις το φορτιστή που έχεις. Π.χ. όλοι οι φορτιστές που έχουμε στο σπίτι μας, 99% είναι με USB. Θα πρέπει να δώσεις λεφτά, οπότε σε κοροϊδεύουν, δηλαδή σου λένε ντε και καλά πρέπει να τον πάρεις το φορτιστή. Να, ο φίλος που σας έδειξα και το iPhone το 12 το Pro πήγε, έδωσε 30 ευρώ να πάρει το φορτιστή. Οπότε εμένα η γνώμη μου είναι, εννοείται, πώς το λένε, παρελκόμενα και όλα τα, και δεν πάμε να δώσουμε 30 ευρώ για να τα πουλήσει η Apple και η Samsung. Έχει από την Κίνα, έχει διάφορα πραγματάκια, να πάρεις σωστό φορτιστή για να το πάρεις φτηνά. Οπότε αυτό που μπορείς να κάνεις για να μειώσεις το κακό που μας έχουν κάνει όλες αυτές τις εταιρείες είναι, από τη στιγμή που θες να πάρεις το iPhone το 12 ή θέλεις να πάρεις το Samsung το S21, να το μελετήσεις από πριν, να προνοήσεις από πριν και να πάει να αγοράσεις τους φορτιστές, τα καλώδια, τα ακουστικά που θέλεις πιο φτηνά από πριν, να τα έχεις όμορφα ωραία και να το πάρεις στο κοινό, να τα έχεις όλα έτοιμα. Οπότε να μην χρειαστεί να δώσεις μια περιουσία ακόμα για μια θήκη, για ένα φορτιστή, για τα ακουστικά σου, για τα καλώδια σου και όλα αυτά. Οπότε από κάτω θα σας έχω link από Banggood. Βρήκα, δηλαδή, π.χ. παράδειγμα, βρήκα χθες που τα κοιτούσα και τον ασύρματο το φορτιστή που είναι της Apple, της Nilkin, πολύ καλή εταιρεία, τον είχε 15-16 ευρώ. Ωραίος, λέει, να φορτίζεις ασύρματο κινητό. Γιατί να πάει να δώσεις πόσο τον έχει της Apple, 60-70-80 ευρώ για να φορτίζεις το κινητό σου. Οπότε μπορούμε να κάνουμε οικονομία και μπορούμε έτσι να μειώσουμε το όλο το κακό αυτό που μας έχουν κάνει οι εταιρείες. Οπότε αυτά λοιπόν, φίλοι μου, και σήμερα από μένα. Πείτε από κάτω και τη δικιά σας γνώμη, με χαρά μου έτσι θέλω να τα πούμε. Οπότε αυτά λοιπόν, φίλοι μου, και σήμερα από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο. Bye bye.